ρίξω στη θάλασσα, σαν πέτρες τα χρόνια που χάλασα. Εδώ θα μου φέρει το κύμα ένα γράμμα που θα έχει και ρήμα και θα λάμπει στο τέλος υπογραφή. Κολοκοτρώνεις μακριά της θα βρεθούμε ξανά όταν όλα θα έχουν περάσει. Στη πατρίδα φιλιά με κουράγιο να πεις μη ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλοι θα έχουν αλλάξει. Στη πατρίδα φιλιά με κουράγιο να πεις μη ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά. Το Green Camp για μένα σημαίνει οικογένεια, χαμόγελα και πολύ παιχνίδι. Γεια σας. Θέλετε να έρθετε λίγο να πούμε τι σημαίνει Green Camp? Βέβαια. Ελάτε από εδώ. Από πού? Προς τα εδώ, όπου θέλετε. Λοιπόν, Green Camp για μένα νομίζω ότι είναι ένας μύθος που εκτιλήσεται εδώ και 20 χρόνια, όπως όλοι ξέρουμε, αφού έχουμε γενέθλια φέτος, και όλοι εμείς προσπαθούμε να συνεχίσουμε αυτό το μύθο. Και όπως όλοι ξέρουμε, οι μύθοι σχετίζονται με σπουδαία πράγματα, έχουν δημιουργηθεί από σπουδαίους ανθρώπους και δεν χάνουν ποτέ την αξία τους. Του χρόνου ραντεβού όλοι εδώ, ιδιαίτερη αγάπη στέλνω στις Αμαζόνες. Το Green Camp είναι το δεύτερο σπίτι μας, για κάθε καλοκαίρι. Οικογένεια, φιλία, σπίτι καλοκαιρινό. Σε κυνηγάω σε όλη την κατασκήνωση, πρέπει να μου πεις τι σημαίνει. Δεν σου λέω. Δεν μου λες? Μία λέξη από σένα μόνο. Οικογένεια. Green Camp σημαίνει αγάπη. Green Camp σημαίνει αλήθεια, σεβασμός, πολλά όνειρα και πολύ δυνατές στιγμές. Green Camp, δύο λέξεις, δεύτερο σπίτι μου. Τι σημαίνει Green Camp? Για μένα Green Camp σημαίνει πράσινη κατασκήνωση. Όχι ακριβώς βέβαια. Σημαίνει χαρά, διασκέδαση και ξεγνασιά. Green Camp σημαίνει δεύτερο σπίτι. Έχω μεγαλώσει εδώ πέρα. Είμαι πάρα πολλά χρόνια κατασκηνώτρια. Και φέτος που ήρθα πρώτη φορά ομαδάρχησα, που είδα διαφορετικά την κατασκήνωση, εξακολουθώ να την αγαπάω και να τη λατρεύω. Το καλύτερο καλοκαίρι ever. Κύριε Μπαρδάκη, θέλετε να μας πείτε τι σημαίνει Green Camp? Green Camp είναι όλα τα καλοκαίρια μας. Το Green Camp για μένα είναι το δεύτερο σπίτι μου. Εδώ έχω περάσει υπέροχες στιγμές. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς καλοκαίρι στο Green Camp. Είναι οι ρίζες και τα φτερά μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κοίταξε. Κανονικά είχα πάρα πολλά να πω από τα παιδικά, τα εφηβικά και τα μετέπειτα μου χρόνια. Εδώ υπάρχουν χαμόγελα, ξεγνασιά, άπειρο γέλιο, παιδικότητα. 340 ημέρες το χρόνο είμαστε οπουδήποτε αλλού. Αυτές τις 22 ημέρες όμως στο Green Camp τις σκεφτόμαστε και τις περιμένουμε όσο τίποτα άλλο. Μοναδικές εμπειρίες, όμορφες αναμνήσεις και χαίρομαι που είμαι ένα κομμάτι του Green Camp. Ρωτήστε το για τα παιδιά και δευτερευόντως για μένα. Έχει γίνει ένα δεύτερο σπίτι, όπου όλοι έρχονται το καλοκαίρι, συμμετέχουν φιλίες, περνάνε καλά και γενικά δένονται τόσο με τη φύση όσο και με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Κουραστική η δουλειά του κοινοτάρχη, Δεν λες τίποτα. Γεια σας κυρία Μαργέλα. Γεια σου Γιάννη. Τι κάνεις στο γραφείο μου? Θέλουμε να μας πείτε τι σημαίνει Green Camp. Για μένα. Για σας. Να σου πω τι σημαίνει από 6 χρονών που είμαι το Green Camp για μένα. Ναι. Που είναι όλη μου η ζωή. Και βέβαια τώρα θα ήθελα να ήμουν έξω, αλλά με έχουν κλείσει στο γραφείο. Και δεν έχω κι άλλη επιλογή γιατί έχω μεγαλώσει για κατασκηνώτρια.
Ελπίζω όμως να περάσω όλη μου τη ζωή εδώ πέρα και όλα μου τα καλοκαίρια και να περνάμε τόσο τέλεια όσο περνάμε και τώρα. Σημαίνει πράσινη αθωότητα. Green Camp για μένα σημαίνει όμορφες αναμνήσεις, στιγμές που πολύ γέννη και χαμόγελο. Κύριε Σάκη, τι σημαίνει Green Camp? 5 λεπτά έξω με την μπάλα. Το χέρι της πισίνας είπαμε. Όχι, της γραμματείας. Εσύ με το μπλε, εκεί κάτω, εσύ, με το σορτσάκι, στο εκκλησάκι. Στο εκκλησάκι κοιτάμε, κορίτσια, στο εκκλησάκι. Μισό. Θέλουμε μια δήλωση στην κάμερα. Τι σημαίνει για εσένα το Green Camp? Παιδιά, το Green Camp είναι για μένα ένα κομμάτι της ζωής μου. Είναι τα καλοκαίρια των τελευταίων 20 χρόνων της ζωής μου. Και τα αγαπώ πολύ. Κύριε Δημητρή, θέλω να μας πείτε τι σημαίνει για εσάς το Green Camp. Το Green Camp είναι για μένα ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Έγινε αγάπη, πάθος, τρόπος ζωής, δεύτερο σπίτι. Καλοκαίρι χωρίς Green Camp δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει. Και από την πλευρά μου θέλω να πω ότι το Green Camp είναι διασκέδαση. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα τεράστιο μπράβο σε όλα τα παιδιά τα οποία πήραν μέρος σε αυτό το υπέροχο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θεωρώ ότι αυτή η τρίτη περίοδος ήταν από τις πιο όμορφες. Κλείνουμε 20 χρόνια Green Camp και θέλω ένα δυνατό και ζεστό χειροκρότημα για όλα τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στην κατασκήνωση, όλα τα στελέχη βρίσκονται στην κατασκήνωση και για όλους εσάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την υπέροχη βραδιά. Αρχαία μου θάλασσα, ξέρεις τι βάσανα τράβηξα. Εδώ θα μου στείλει τα γέρι ένα γράμμα απ' τα όρατα μέρη. Ο χαμένος ο λόγος, ο πιο ζεστός. Σερβέρης, Τάγκος, Εμμυρίκος, Σολομών. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλα θα έχουν περάσει. Στην πατρίδα φιλιά και κουράγιο να πεις μην ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλοι θα έχουν αλλάξει. Στην πατρίδα φιλιά και κουράγιο να πεις μην ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά, θα βρεθούμε ξανά. Θα βρεθούμε ξανά. Θα βρεθούμε ξανά.